Αγαπητοί και αγαπητές, γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε την πέμπτη και τελευταία ενότητα του προγράμματος Prison Safe. Ας υπενθυμίσουμε ότι το Prison Safe είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα το οποίο στοχεύει στην ευαισθητοποίηση των εργαζομένων στις φυλακές σε σχέση με τα ΛΟΑΤΚΙ ζητήματα, ώστε να συμβάλλουν στην ασφάλεια και την ευημερία όλων των κρατουμένων, ανεξάρτητα από τον σεξουαλικό προσανατολισμό ή την ταυτότητα και την έκφραση φύλου τους. Έως τώρα, έχετε παρακολουθήσει τις προηγούμενες ενότητες σχετικά με τα εμπόδια και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η ομάδα των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων, σχετικά με τα διεθνή και ευρωπαϊκά πρότυπα για τη μεταχείριση των κρατουμένων και σχετικά με τις καλές πρακτικές ως προς την ισότιμη διαχείριση των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων. Τώρα έφτασε η ώρα της πέμπτης και τελευταίας ενότητας της κατάρτισης. Η πέμπτη ενότητα, με τίτλο «Βέλτιστες πρακτικές και εμπνευσμένες προσεγγίσεις για τη διαχείριση των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων στις φυλακές», επιδιώκει να συμβάλλει στη βελτίωση της διαχείρισης των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων μέσω δράσεων που αφορούν στην ενίσχυση της αυτοεκτίμησής τους και στην ενδυνάμωσή τους. Η ενότητα επίσης περιλαμβάνει συστάσεις σχετικά με συγκεκριμένες πολιτικές φυλακών για την δίκαιη μεταχείριση των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων. Συγκεκριμένα, η δομή της ενότητας 5 περιλαμβάνει αρχικά τους στόχους της ενότητας, καθώς και συγκεκριμένες πρακτικές που μπορούν να υποστηρίξουν τους ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενους για την ανάπτυξη της ανθεκτικότητας και της αυτοεκτίμησής τους, όπως η δημιουργία ασφαλών χώρων για τους κρατούμενους αυτούς. Στη συνέχεια, αφού παρουσιάζονται κάποιες πολιτικές όσον αφορά στη διαχείριση και τη μεταχείριση των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων με σεβασμό και δικαιοσύνη, η ενότητα κλείνει με τα κύρια συμπεράσματα. Σύμφωνα με την έκθεση με τίτλο «ΛΟΑΤΚΙ άτομα στις φυλακές, εμπειρίες στην Αγγλία και τη Σκωτία», υπάρχουν συγκεκριμένες πρακτικές που μπορούν να υποστηρίξουν τους ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενους ώστε να αντιμετωπίσουν ορισμένες από τις ανάγκες τους κατά τη διάρκεια της φυλάκισής τους. Αυτές οι πρακτικές περιλαμβάνουν την δημιουργία και διανομή οδηγών προς τους κρατούμενους σχετικά με τα δικαιώματά τους, την καθιέρωση θέσης εκπροσώπου των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων και την οργάνωση ομάδων υποστήριξης για ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενους. Συνεχίζοντας με κάποιες καλές πρακτικές, μπορούμε να προσθέσουμε και την αλληλογραφία των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων με άλλους ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενους, με εθελοντές και με ανάλογες ομάδες υποστήριξης. Τέλος, άλλος ένας αποτελεσματικός τρόπος υποστήριξης των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων είναι η δημιουργία ασφαλών χώρων στο περιβάλλον της φυλακής, όπου μπορούν να εκφράζονται ελεύθερα χωρίς το φόβο των διακρίσεων. Στην ενότητα 5 παρουσιάζεται επίσης και η έκθεση με τίτλο «Αναδυόμενες βέλτιστες πρακτικές για τη διαχείριση φυλακισμένων ΛΟΑΤΚΙ ατόμων», η οποία εκπονήθηκε από το Ινστιτούτο Fenway το 2018. Η έκθεση προτείνει πολιτικές που εφαρμόζονται ήδη σε διάφορα σοφρονιστικά συστήματα για την βέλτιστη αντιμετώπιση των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων, όπως η ιδιαίτερη προσοχή που απαιτείται κατά τη διαδικασία εισαγωγής και ταυτοποίησης των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων και η απρόσκοπτη πρόσβασή τους σε υπηρεσίες σωματικής και ψυχικής υγείας, κατάλληλες για τις συγκεκριμένες ανάγκες υγειονομικής περίθαλψής τους. Ολοκληρώνοντας την πέμπτη ενότητα, ολοκληρώνεται και το πρόγραμμα κατάρτισης Prison Safe. Ευελπιστούμε η συμμετοχή σας σε αυτό να σας έδωσε τις γνώσεις και τα εργαλεία για τη βελτίωση της διαχείρισης των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων στο κατάστημα κράτησης που εργάζεστε. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας στην κατάρτιση.